Βόμβα που αναμένεται να πλήξει τον τουρισμό κυρίως της Βόρειας Ελλάδος, πέταξε η Υπουργός Τουρισμού της Βουλγαρίας, Νικολίνα Αγγέλοβα. Όπως μεταέδωσαν τα βουλγαρικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, σε διευρυμένη σύσκεψη στη Βουλγαρία για τον κορονοϊό, κατά την οποία εξετάστηκαν και οι τουριστικές προεκτάσεις στη Βουλγαρία, η κυρία Αγγέλοβα προειδοποίησε τους Βούλγαρους πολίτες που θα επιλέξουν να περάσουν τις διακοπές τους στην Ελλάδα ή την Τουρκία, ότι αφότου γυρίσουν στη χώρα θα πρέπει να παραμείνουν σε καραντίνα 14 ημερών. Σύμφωνα με κύκλους, η κίνηση αυτή δεν αφορά μόνο τον κορονοϊό, αλλά μεταφράζεται ως μια πρωτοβουλία στήριξης του εγχώριου τουρισμού της Βουλγαρίας. Υγειονομικά μιλώντας όμως, η Υπουργός Τουρισμού τόνισε ότι το σημαντικό αυτή τη στιγμή είναι να παρακολουθούμε την διασπορά του κορονοϊού. Εν τω μεταξύ, το άνοιγμα κατά προτεραιότητα του Συνοριακού Σημείου Διέλευσης Μακάζα Νυμφέα ζητά με επιστολή της προς τον Υπουργό Εσωτερικών και τον Υπουργό Μακεδονίας Θράκης, η Πανελλήνια Ομοσπονδία Ξενοδόχων. Για το άνοιγμα των συνόρων μιλά στην τηλεόραση του Σέντερ ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Καβάλας Μάρκος Δέμπας. Επομένως, παρόλο που άνοιξε η αγορά, παρόλο που αισθανόμαστε μία άλλη διάθεση, πράγματι όλα αυτά τα μέτρα θα πρέπει να πραγματικά να τα ακολουθήσουμε κατά γράμμα. Να μην επανέλθουμε τόσο ξαφνικά στο τι βιώναμε πριν από τους 2-3 μήνες που όλα ήταν σε μια φυσιολογική κατάσταση. Δεν έχει περάσει ο ιός. Βλέπουμε ότι ακόμα και σήμερα καταγράφονται κρούσματα. Έτσι. Άρα, εάν θέλουμε πραγματικά να βρούμε το ρυθμό μας, θα πρέπει αυτά τα κρούσματα να φτάσουν στο μηδέν. Και όπως πολύ σωστά είπατε, όταν θα αρχίσουν να έρχονται και επισκέπτες και τουρίστες και από τις γειτονικές χώρες, θέλει εξίσου ιδιαίτερη προσοχή, έτσι ώστε πραγματικά να αποφύγουμε αυτό που φοβούνται αρκετοί, ένα δεύτερο κύμα προς το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, που εάν πραγματικά συμβεί κάτι τέτοιο, νομίζω από εκεί και πέρα θα είναι καταστροφικό. Θα είναι δύσκολο. Το λέτε καταστροφικό. Εγώ θα έλεγα θα είναι δύσκολο, αλλά εσείς το βάζετε ένα στάδιο πιο προσπαθώ επάνω. Προσπαθώ λίγο να τρομοκρατήσω και λίγο και τον κόσμο, αλλά και τον ίδιο μας τον εαυτό, για να μην χαλαρώσουμε και πραγματικά να διασφαλίσουμε, όπως λέγαμε, όλο αυτό το χρονικό διάστημα τους εαυτούς μας, τις οικογένειές μας, τους φίλους μας, έτσι ώστε πραγματικά να περάσει αυτή η κρίση, να βρεθεί επιτέλους ένα φάρμακο που θα είναι το πρώτο βήμα και φυσικά ακόμα καλύτερα ένα εμβόλιο που πιθανόν με τις αρχές του χρόνου, του επόμενου, θα λύσει νομίζω μία και διαπαντός το πρόβλημα ίσως του κορονοϊού. Μάλιστα. Άρα θέλει προσοχή, αντέξαμε με μεγάλο σθένος και μπράβο σε όλους τους Έλληνες που πραγματικά δείξαμε μια απίστευτη αυτοσυγκράτηση και τηρήσαμε τα μέτρα. Δεν χρειάζεται τώρα στο τέλος να κάνουμε το λάθος βήμα.